Καλησπέρα. Θα μιλήσουμε σήμερα για τους δείκτες κεντρικής τάσης και τους δείκτες διασποράς. Γιατί κάνουμε λόγο καταρχάς για αυτούς τους δείκτες? Όταν θέλουμε να συγκρίνουμε δύο ή περισσότερες ομάδες δεδομένων, χρειαζόμαστε περισσότερο μια συγκεκριμένη περιγραφή των χαρακτηριστικών των κατανομών και έτσι κάνουμε λόγο για τους δείκτες κεντρικής τάσης, οι οποίοι είναι αριθμητικοί δείκτες με τους οποίους εκφράζονται τα χαρακτηριστικά μίας ομάδας δεδομένων με συνοπτικό τρόπο. Τι θα λέγαμε ότι είναι κεντρική τάση? Κεντρική τάση είναι η ιδιότητα των τιμών να τείνουν να συγκεντρωθούν σε ένα σημείο της κλίμακας. Σχηματικά, πάμε να δούμε συγκεκριμένα ποιοι είναι οι δείκτες κεντρικής τάσης. Είναι η δεσπόζουσα τιμή, η οποία είναι το σημείο της κλίμακας μέτρησης με τη μεγαλύτερη συχνότητα ή διαφορετικά η τιμή που απαντάται συχνότερα. Η διάμεσος και ο αριθμητικός μέσος που θα τους δούμε ακολούθως. Πώς βρίσκουμε τώρα τη δεσπόζουσα τιμή? Βρίσκουμε τη συχνότητα κάθε τιμής, εντοπίζουμε το μεγαλύτερο αριθμό και η τιμή με τη μεγαλύτερη συχνότητα είναι η δεσπόζουσα τιμή της κατανομής. Πιο πρακτικά, έχουμε το παράδειγμα του πίνακα 2.4 από το βιβλίο του κυρίου Παρασκευόπουλου, όπου φαίνεται η κατανομή των λαθών ορθογραφίας των 150 μαθητών. Παρατηρούμε στον πίνακα τις στήλες με την επιμέρους συχνότητα, τόσο την απόλυτη όσο και τη σχετική, και την αθροιστική συχνότητα, την απόλυτη και τη σχετική. Εντοπίζουμε την τιμή με τη μεγαλύτερη συχνότητα, κοιτώντας ακριβώς τις τιμές της στήλης με την απόλυτη συχνότητα F. Βλέπουμε λοιπόν από τον πίνακα ότι η τιμή αυτή είναι το 24, απόλυτη συχνότητα το 24, η οποία βέβαια αντιστοιχεί στην τιμή 31 των λαθών ορθογραφίας. Επομένως, η τιμή 31 είναι η δεσπόζουσα τιμή. Προσοχή σε αυτό το σημείο, να μην λαμβάνω ως δεσπόζουσα τιμή την ίδια την τιμή και όχι τη συχνότητά της. Να μην μπερδευτούμε δηλαδή και πούμε ότι η δεσπόζουσα τιμή είναι το 24. Όχι, η δεσπόζουσα τιμή είναι το 31 εφόσον έχει τη μεγαλύτερη συχνότητα όπως παρουσιάζεται από τις απόλυτες συχνότητες και είναι το 24. Στην ομαδοποιημένη τώρα κατανομή εντοπίζουμε την τιμή πάλι με τη μεγαλύτερη συχνότητα. Εδώ όμως επειδή έχουμε διαστήματα, θα δούμε, έχουμε τις μέσες τιμές. Εντοπίζω την τιμή λοιπόν του διαστήματος με τη μεγαλύτερη συχνότητα, κοιτώντας την αντίστοιχη στήλη. Η μέση τιμή του διαστήματος που έχω κυκλώσει από το βιβλίο του κυρίου Παρασκευόπουλου, 30 έως 32, είναι η δεσπόζουσα τιμή, η μέση τιμή εκεί, γιατί το διάστημα αυτό έχει τη μεγαλύτερη συχνότητα. Απόλυτη βλέπουμε 24 και σχετική 16, πιο δίπλα στον πίνακα. Η τιμή λοιπόν αυτή είναι το 31, επομένως το 31 είναι η μέση τιμή και άρα είναι η δεσπόζουσα τιμή. Και πάλι προσέχουμε, σαν δεσπόζουσα τιμή παίρνουμε την ίδια την τιμή, είτε έχουμε απλή κατανομή είτε ομαδοποιημένη κατανομή και όχι την συχνότητα αυτής. Ένας άλλος τώρα δείκτης κεντρικής τάσης είναι η διάμεσος. Διάμεσος είναι το σημείο εκείνο της κλίμακας που χωρίζει την ομάδα των δεδομένων σε δύο ίσα μέρη. Δηλαδή, οι μισές τιμές είναι μεγαλύτερες της διαμέσου και οι άλλες μισές μικρότερες της διαμέσου. Γι' αυτό το λόγο, ως διχοτόμος της συχνότητας της κατανομής, έχει την ιδιότητα να αποτελεί και την κεντρικότερη τιμή της ομάδας. Τώρα,
πώς βρίσκουμε, τρία παραδείγματα έβρεσης της διαμέσου. Διευθετώ τις τιμές τουλάχιστον σε σειρά μεγέθους. Αν έχω, θα το δούμε και πρακτικά, έναν περιττό αριθμό τιμών, η διάμεσος είναι η μεσαία τιμή της ομάδας. Εάν έχω άρτιο ζυγό αριθμό τιμών, η διάμεσος είναι το μέσο μεταξύ των δύο μεσαίων τιμών της ομάδας και αν έχω μια ομάδα δεδομένων, ακολουθώ άλλη διαδικασία την οποία θα δούμε ακολούθως. Πώς βρίσκουμε λοιπόν τη διάμεσο όταν ο νη αριθμός είναι περιττός και όταν ο νη είναι άρτιος. Το παράδειγμα είναι από το βιβλίο του κυρίου Παρασκευόπουλου. Βλέπουμε τις τιμές, την ομάδα των δεδομένων με τις 11 τιμές. Έχουμε περιττό αριθμό 8, 3, 7, 9, 14, 17, 13, 10, 12, 2, 5. Καταρχάς, θα πρέπει να τις διευθετήσω αυτές τις τιμές από τη μικρότερη στη μεγαλύτερη, όπως και φαίνεται. Όταν παρασταθούν κατά μήκος της κλίμακας, βλέπουμε, είναι εμφανές, ότι η διάμεσος είναι το 10, εφόσον 5 τιμές βρίσκονται κάτω της διαμέσου και 5 τιμές βρίσκονται άνω της διαμέσου. Άρα, η διάμεσος είναι η μεσαία τιμή της ομάδας και είναι το 10. Δεύτερο παράδειγμα, έχουμε όταν ο αριθμός νη είναι άρτιος. Έχουμε τις τιμές 15, 27, 32, 16, 18, 20, 21 και 29. Πάλι θα πρέπει να διευθετήσουμε τις τιμές από τη μικρότερη στη μεγαλύτερη. Διευθετούμε λοιπόν τις τιμές και πάμε και βρίσκουμε, όταν έχουμε άρτιο αριθμό, τη διάμεσο βρίσκοντας το μέσο μεταξύ των δύο μεσαίων τιμών. Οι δύο μεσαίες τιμές είναι 20 και 21. Εφόσον, αν θεωρήσουμε ότι αυτές είναι η μέση, 3 τιμές βρίσκονται κάτω της διαμέσου, 3 τιμές άνω της διαμέσου. Σε αυτό λοιπόν το διάστημα, τις δύο αυτές τιμές βρίσκουμε το μέσο. Το μέσο σε αυτές τις τιμές είναι το 20,5 όπως φαίνεται στο παράδειγμα. Είναι το σημείο, βλέπετε, που χωρίζει τη συχνότητα σε δύο ίσα μέρη. Τέλος, μπορούμε να βρούμε τη διάμεσο όταν έχουμε, πώς μπορούμε μάλλον να βρούμε τη διάμεσο όταν έχουμε μια ομάδα δεδομένων, όπου συναντώνται ίδιοι αριθμοί. Πάλι πολύ ωραία σχηματικά φαίνεται το παράδειγμα στο βιβλίο του κ. Παρασκευόπουλου. Έχουμε την ομάδα των δεδομένων 2, 3, 3, 8, 9, 9, 9, 13, 13, 13. Καταρχάς πρέπει να πούμε ότι πάλι διευθετούμε όπως και προηγουμένως τις τιμές στην κλίμακα μέτρησης όπως φαίνεται στο παράδειγμα. Το 3 συναντάται 2 φορές, το 9 3 φορές και το 13 4 φορές. Συγκεκριμένα, οι δύο μετρήσεις με τιμή 3 θεωρείται ότι κατανέμονται ισόμορφα μέσα στο διάστημα, το οποίο φαίνεται στις αγγείλες, των πραγματικών ορίων της τιμής, δηλαδή μεταξύ του 2,5 και του 3,5. Και σε κάθε μέτρηση αντιστοιχεί το 0,50, δηλαδή το μισό του διαστήματος. Επομένως, η μία μέτρηση τοποθετείται στο 2,5 συν 0,5, που είναι το 3, και η άλλη μέτρηση τοποθετείται στο 3 συν 0,5, που είναι το 3,5 και είναι το δεύτερο βελάκι, όπως το βλέπουμε. Όμοια, οι τρεις μετρήσεις οι τρεις μετρήσεις με τιμή 9, πώς θα διευθετηθούν? Θα είναι η πρώτη, η μία μέτρηση τοποθετείται στο 8,5 συν 0,333 και για ποιο λόγο? Γιατί κάθε μία έχει το 1 τρίτο, καταλαμβάνει το 1 τρίτο του διαστήματος. Η δεύτερη μέτρηση θα είναι στο 8,833 συν 0,333, δηλαδή στο 9,17, το οποίο φαίνεται, εδώ είναι εμφανές.
και η τρίτη μέτρηση στο 9,17 συν 0,333 που είναι το 9,5 και αυτό πάλι είναι εμφανές. Τέλος, οι μετρήσεις, οι 4 μετρήσεις με τιμή 13 θα είναι μεταξύ ποιων ορίων, μεταξύ του 12,5 και του 13,5 και σε κάθε μέτρηση θα αντιστοιχεί το 0,25, δηλαδή το 1 τέταρτο του διαστήματος, επειδή σε αυτό το διάστημα θα πρέπει να χωρέσουν τα τρία ουσιαστικά 13άρια. Πώς θα διευθετηθούν. Άρα η μία μέτρηση τοποθετείται στο 12,5 συν 0,25 που θα είναι 12,75. Η άλλη 12,75 συν 0,25 που είναι το 13. Η τρίτη 13 συν 0,25 που είναι το 13,25 και η τέταρτη στο 13,25 συν 0,25 που είναι η τέταρτη μέτρηση. Από αυτό, αν καταλαβαίνουμε ότι διάμεσος είναι το 9,17, για ποιο λόγο? Βλέπουμε ότι εκατέρωθεν της διαμέσου, αριστερά και δεξιά, πάνω και κάτω, βρίσκονται οι μισές τιμές. Άρα καταλαβαίνουμε ότι η διάμεσος σε αυτή την περίπτωση είναι το 9,17. Τώρα, πώς υπολογίζουμε? Όταν θέλουμε να υπολογίσουμε τι κάνουμε τη διάμεσο μιας ομάδας δεδομένων που έχουν διευθετηθεί σε απλή κατανομή. Πώς εργαζόμαστε? Εργαζόμαστε ως εξής. Εδώ. Καταρχάς εντοπίζουμε, θα το δούμε και σχηματικά μετά, εδώ, εντοπίζουμε την τιμή της κλίμακας με αθροιστική σχετική συχνότητα αμέσως μικρότερη του 50 και αυτή ονομάζεται προηγούμενη τιμή. Στο παράδειγμά μας είναι η τιμή 30. Το βλέπουμε από τον πίνακα. Η αμέσως επόμενη τιμή της κλίμακας που έχει αθροιστική σχετική συχνότητα μεγαλύτερη του 50 και λέγεται επόμενη τιμή. Βλέπουμε εδώ την αθροιστική σχετική συχνότητα που είναι μεγαλύτερη του 50 και η τιμή αυτή είναι το 31. Η διάμεσος σε αυτή την περίπτωση λέμε ότι βρίσκεται μεταξύ της προηγούμενης και της επόμενης τιμής ή μεταξύ του ανώτερου πραγματικού ορίου της προηγούμενης τιμής και του ανώτερου πραγματικού ορίου της επόμενης τιμής. Για να δούμε λοιπόν από τον πίνακα. Σημειώνουμε τα εξής στοιχεία όπως το βλέπουμε. Ας πάμε καλύτερα στον πίνακα. Το ανώτερο πραγματικό όριο της προηγούμενης τιμής είναι το 30,5, το οποίο πώς το έχουμε βρει? Αθροίζουμε τις τιμές 30 και 31 και τις διαιρούμε με το πλήθος τους. Από τον πίνακα τώρα, πάμε στον πίνακα, έχω τα εξής στοιχεία. Αθροιστική σχετική συχνότητα προηγούμενης τιμής το 46, επιμέρους σχετική συχνότητα επόμενης τιμής το 16 και πώς εργαζόμαστε? Αφαιρούμε από την αθροιστική σχετική συχνότητα της προηγούμενης τιμής το 50, από το 50 δηλαδή αφαιρούμε το 46, 50 μείον 46 ίσον 4 και διαιρούμε αυτό το αποτέλεσμα με την επιμέρους σχετική συχνότητα της επόμενης τιμής, δηλαδή 4 δια 16, 0,25. Το 0,25 τώρα το προσθέτουμε στο ανώτερο πραγματικό όριο της προηγούμενης τιμής, το οποίο είχαμε βρει ότι είναι το 30,5 και το άθροισμα αυτό είναι η διάμεσος της κατανομής. 30,5 συν 0,25
και έχουμε το αποτέλεσμα ότι η διάμεσος είναι 30,75 σε αυτά εδώ τα στοιχεία. Πάντα μιλάμε για μία απλή κατανομή, πώς βρίσκουμε τη διάμεσα, πώς την εντοπίζουμε, πώς την υπολογίζουμε σε μία απλή κατανομή. Υπάρχει και ο μαθηματικός τύπος, όλα αυτά τα προηγούμενα που είπαμε, αυτά όλα τα λόγια και πώς τα βρίσκουμε από τον πίνακα, σχηματικά μπορεί να παρασταθούν με αυτόν ακριβώς εδώ τον τρόπο. Έχουμε, για να βρούμε τη διάμεσο, ανώτατο πραγματικό όριο προηγούμενης τιμής και το 50 μείον την αθροιστική σχετική συχνότητα της προηγούμενης τιμής και το διαιρούμε με την επιμέρους σχετική συχνότητα της επόμενης τιμής. Τώρα, πώς βρίσκουμε τη διάμεσο σε μια ομαδοποιημένη κατανομή. Καταρχάς να αναφέρουμε πως αντί για προηγούμενη και επόμενη τιμή, εφόσον εδώ δεν έχουμε μία τιμή, χρησιμοποιούμε προηγούμενο και επόμενο διάστημα, γιατί έχουμε διαστήματα. Έτσι εντοπίζουμε το διάστημα με την αθροιστική σχετική συχνότητα την αμέσως μικρότερη του 50, το οποίο λέγεται προηγούμενο διάστημα, και το αμέσως επόμενο διάστημα που έχει αθροιστική σχετική συχνότητα μεγαλύτερη του 50. Εδώ. Αθροιστική σχετική συχνότητα μικρότερη του 50 και μεγαλύτερη του 50. Άρα μιλάμε για τα δύο διαστήματα όπως φαίνονται 27 έως 29 και 30 έως 32. Επομένως, σημειώνουμε και εδώ τα στοιχεία που είχαμε σημειώσει και στην απλή κατανομή, απλά εδώ μιλάμε για διαστήματα. Αλλιώς μπορούμε να το πούμε ότι η διάμεσος βρίσκεται μεταξύ του ανώτερου πραγματικού ορίου του προηγούμενου διαστήματος και του ανώτερου πραγματικού ορίου του επόμενου διαστήματος. Σημειώνουμε τα εξής στοιχεία: ανώτερο πραγματικό όριο προηγούμενου διαστήματος, αθροιστική σχετική συχνότητα, για να τα βλέπουμε κιόλας, του προηγούμενου διαστήματος, την επιμέρους σχετική συχνότητα του επόμενου διαστήματος και το εύρος εδώ. Έχουμε και το εύρος του επόμενου διαστήματος, εφόσον έχουμε να κάνουμε με διάστημα. Πιο συγκεκριμένα, πάμε να το δούμε. Είναι ακριβώς, εδώ το καταλαβαίνουμε, ο ίδιος πίνακας, απλά έχει και τα βήματα. Παρατηρώντας λοιπόν τα δεδομένα του πίνακα, το διάστημα με την αθροιστική σχετική συχνότητα μικρότερη του 50 είναι, δηλαδή στο 46 αθροιστική σχετική συχνότητα είναι το 27 έως 29. Το ανώτερο πραγματικό όριο του προηγούμενου διαστήματος είναι επομένως το 29,5, δηλαδή 29 συν 0,50. Η αθροιστική σχετική συχνότητα του προηγούμενου διαστήματος είναι η 46, το νούμερο 46, το βλέπουμε από τη στήλη, αθροιστική σχετική συχνότητα. Η επιμέρους σχετική συχνότητα του επόμενου διαστήματος είναι 16, επιμέρους σχετική συχνότητα, και το εύρος του επόμενου διαστήματος είναι 3. Πώς λειτουργώ λοιπόν? Είναι ακριβώς ο ίδιος πίνακας. Τι κάνω? Αφαιρώ την αθροιστική σχετική συχνότητα του προηγούμενου διαστήματος από το 50. 50 μείον 46 μου κάνει 4. Διαιρούμε τώρα το 4 με την επιμέρους σχετική συχνότητα του επόμενου διαστήματος, που είναι το 16. Και το αποτέλεσμα αυτό το πολλαπλασιάζουμε με το εύρος του επόμενου διαστήματος 0,25 επί 3 ίσον 0,75. Το 0,75
στο ανώτερο πραγματικό όριο του διαστήματος το προσθέτουμε και έτσι βρίσκουμε τη διάμεσο ότι είναι 30,25. Η διαδικασία που είπαμε προηγουμένως, σχηματικά παρουσιάζεται και με αυτόν τον τρόπο. Η διάμεσος είναι το ανώτερο πραγματικό όριο προηγούμενου διαστήματος συν 50 πλην αθροιστική σχετική συχνότητα προηγούμενου διαστήματος, το διαιρούμε με την επιμέρους σχετική συχνότητα του επόμενου διαστήματος και το πολλαπλασιάζουμε όλο αυτό με το εύρος του επόμενου διαστήματος. Όλα τα νούμερα τα οποία αναφέραμε προηγουμένως το βλέπετε στη γραφική παράσταση από κάτω, όπως την είπαμε. Τέλος, όσο αφορά τους δείκτες κεντρικής τάσης που εξετάζουμε, είναι ο αριθμητικός μέσος. Τι είναι ο αριθμητικός μέσος? Είναι το πηλίκο του αθροίσματος των τιμών της ομάδας δια του πλήθους των τιμών της ομάδας. Συμβολίζεται με το γράμμα Χ και από πάνω το σηματάκι ή με το γράμμα M. Δεν απαιτείται καμία διευθέτηση των τιμών, όπως είπαμε με την διάμεσο ότι έπρεπε να έχει γίνει. Ο τύπος υπολογισμού, και αυτό το παράδειγμα είναι παρμένο από το βιβλίο του κυρίου Παρασκευόπουλου, βλέπουμε ότι είναι μέσος όρος Χ και έχουμε το κλάσμα, το άθροισμα δηλαδή των γινωμένων κάθε τιμής της κλίμακας επί την αντίστοιχη επιμέρους συχνότητα και το μέγεθος της ομάδας. Πολλές φορές ο αριθμός νη είναι ίσως με το άθροισμα των γινωμένων κάθε τιμής με την συχνότητα. Γι' αυτό το λόγο είναι πολλές φορές που ο τύπος, ο παραπάνω, παίρνει την εξής μορφή. Βλέπετε τη διαφορά στον παρονομαστή. Πώς βρίσκουμε τώρα το μέσο όρο μιας απλής κατανομής? Θα δούμε αυτό το παράδειγμα, τον υπολογισμό του μέσου όρου πίνακας. Είναι ο υπολογισμός του μέσου όρου των λαθών ορθογραφίας των 150 μαθητών. Παράδειγμα, επαναλαμβάνω πάλι, πολύ εύστοχο από το βιβλίο του κυρίου Παρασκευόπουλου. Τι κάνουμε? Πολλαπλασιάζουμε κάθε τιμή, θα το δούμε εδώ. Έχουμε 3 στήλες, τα λάθη της ορθογραφίας, την απόλυτη συχνότητα και το γινόμενο λάθη ορθογραφίας επί απόλυτη συχνότητα, 47 επί 1, 47, 46, υπάρχει 45 επί 2, αυτό φαίνεται. Κάθε τιμή λοιπόν της κλίμακας πολλαπλασιάζουμε την απόλυτη συχνότητά της. Αθροίζουμε τα γινόμενα του παραπάνω σταδίου και βρίσκουμε την ποσότητα σίγμα F του Χ. Έχουμε αθροίσει την τρίτη στήλη και έχουμε βρει το συγκεκριμένο ότι είναι 4.506. Το νη ξέρουμε ότι είναι 150, η σίγμα F και αυτό είναι 150. Και βλέπουμε στην τέταρτη στήλη που είναι ο υπολογισμός, βλέπουμε σίγμα F, το άθροισμα, αυτό είναι 150, ο αριθμός νη δηλαδή, το άθροισμα F του Χ 4.506, των τιμών δηλαδή της ομάδας, άρα ο μέσος όρος σύμφωνα με τον τύπο αυτόν που είδαμε είναι 4.506 και 150. Επομένως, το βλέπουμε εδώ, ο μέσος όρος είναι 30,04. Τώρα, πώς υπολογίζουμε τον μέσο όρο μιας ομαδοποιημένης κατανομής? Βλέπουμε
πάλι έναν πίνακα όπου φαίνεται ότι έχουμε μια ομαδοποιημένη κατανομή, γιατί δεν έχουμε διαστήματα, δεν έχουμε αρχικές τιμές, έχουμε τη μέση τιμή. Έχουμε λάθη ορθογραφία 45-47, έχουμε τις μέσες τιμές, την απόλυτη συχνότητα και το γινόμενο. Πάμε λίγο να δούμε ότι αυτό που είπαμε και προηγουμένως, στην ομαδοποιημένη κατανομή, αντί των τιμών χ, όπως είχαμε εδώ, πώς φαίνεται, οι τιμές χ, τα λάθη ορθογραφίας, εδώ έχουμε απλή κατανομή. Στην ομαδοποιημένη έχουμε τις μέσες τιμές των διαστημάτων. Μέση τιμή, χ, τόνος. Η τιμή τώρα του μέσου όρου προσοχή της ομαδοποιημένης κατανομής διαφέρει. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που θα πούμε από την τιμή που προκύπτει από τα ίδια τα δεδομένα. Θα το δούμε. Θα σας το λέω τώρα, αλλά θα το αναφέρω και μετά. Αυτό συμβαίνει γιατί όλες οι τιμές που ανήκουν στο ίδιο διάστημα παίρνουν τη μέση τιμή του διαστήματος. Δηλαδή οι τιμές που είναι από 45, βλέπετε στα λάθη ορθογραφίας, έως 47 παίρνουν την τιμή 46. Από 42 έως 44 παίρνουν την τιμή 43. Προφανώς και δεν είναι όλες οι τιμές 43 ή 44, είναι οι μέσες τιμές. Και η διαφορά αυτή θα δούμε και θα το βρούμε πόσο είναι το σφάλμα της ομαδοποίησης. Ο τύπος υπολογισμού του μέσου όρου είναι ο ίδιος, απλά βλέπουμε ότι έχουμε χ τόνο, γιατί είναι οι μέσες τιμές των διαστημάτων, δεν έχουμε αρχικές τιμές. Βλέπετε από κάτω την επεξήγηση, το άθροισμα των γινωμένων, το σίγμα F το άθροισμα του F του χ τόνος, της μέσης τιμής κάθε διαστήματος, επί την αντίστοιχη συχνότητα, και νη είναι το μέγεθος της ομάδας. Εδώ μιλάμε πάντα για 150/4, το νη είναι 150, ή το άθροισμα των απόλυτων συχνοτήτων, όπως φαίνεται στον πίνακα. Έχουμε τα γινόμενα. Το γινόμενο F επί τις μέσες τιμές, δηλαδή 3 επί 46, 138, 8 επί 43, 344, όλα αυτά τα γινόμενα τα βρίσκουμε, τα αθροίζουμε, βρίσκουμε 4.494 και το διαιρούμε με το 150. Πριν σας ανέφερα το σφάλμα ομαδοποίησης, βλέπετε ότι στην απλή κατανομή που είχαμε εδώ, όταν υπολογίσαμε το μέσο όρο βρήκαμε ότι είναι 30,04, ενώ στην ομαδοποιημένη κατανομή βρήκαμε ότι είναι 29,96, είναι κατά τι μικρότερο. Αυτό ακριβώς, δηλαδή ποιο είναι το σφάλμα ομαδοποίησης, επειδή ομαδοποιούμε και φαίνεται ότι παίρνουν όλες οι τιμές εδώ, τη μία μέση τιμή, που όμως δεν είναι έτσι. Ποιο είναι το σφάλμα ομαδοποίησης? 30,04 μείον 29,96, βρίσκουμε 0,08. Αυτό ακριβώς είναι και το σφάλμα ομαδοποίησης, που είναι φυσιολογικό να υπάρχει, γιατί είπαμε ότι όλες οι τιμές που ανήκουν στο ίδιο διάστημα παίρνουν τη μέση τιμή του διαστήματος, πράγμα που δεν είναι αυτό στην πραγματικότητα. Πάμε παρακάτω να δούμε ένα συνδυασμό τώρα, το συνολικό συνδυασμό μέσων όρων επιμέρους ομάδων. Σχετικά δηλαδή με τον υπολογισμό του αριθμητικού μέσου, όταν έχουμε επιμέρους του μέσου όρου, όταν έχουμε να δούμε επιμέρους ομάδες. Δηλαδή όταν το συνολικό δείγμα μας έχει χωριστεί σε επιμέρους ομάδες. Μπορούμε να μιλάμε για αγόρια, κορίτσια, άνδρες, γυναίκες, και έχουμε υπολογίσει έτσι για κάθε ομάδα το δικό της μέσο όρο. Πώς λειτουργούμε? Ο μέσος όρος κάθε ομάδας πολλαπλασιάζεται επί το μέγεθός της. Αθροίζονται τα γινόμενα, τα επιμέρους γινόμενα, και το άθροισμα των επιμέρους γινωμένων διαιρείται με το μέγεθος του συνολικού δείγματος. Το πηλίκο λοιπόν αυτό είναι ο μέσος όρος του δείγματος. Ο τύπος υπολογισμού, τώρα θα τα εξηγήσουμε παρακάτω. Βλέπουμε μέσος όρος του συνολικού δείγματος, και όταν έχουμε ομάδες
Γι' αυτό έχουμε νι 1, νι 2, νι 3, νι κάπα, τα μεγέθη των επιμέρους ομάδων. Μπορεί να είναι 20 αγόρια, 30 κορίτσια και η άλλη ομάδα να είναι παιδιά, να είναι παιδάκια άλλης ηλικίας, οτιδήποτε. Και χ1, μέσος όρος της πρώτης ομάδας, μέσος όρος της δεύτερης ομάδας, μέσος όρος οποιασδήποτε ομάδας. Για να το δούμε, εδώ κάθε φορά δηλαδή πολλαπλασιάζεται ο μέσος όρος κάθε ομάδας με το μέγεθός της, αθροίζονται όλα αυτά, διαιρούνται με το μέγεθος του συνολικού δείγματος και έτσι έχουμε το μέσο όρο το γενικό του συνολικού δείγματος, των ομάδων. Υπάρχει όμως περίπτωση που οι επιμέρους ομάδες να είναι ισοπληθείς. Η διαδικασία είναι πιο απλή. Μέσος όρος του συνολικού δείγματος λοιπόν, όταν οι ομάδες είναι ισοπληθείς, τι κάνουμε? Προσθέτουμε τους μέσους όρους, όσοι είναι αυτοί, και τους διαιρούμε με τον αριθμό των επιμέρους ομάδων. Αν οι ομάδες αποτελούνταν από όλες από 10 άτομα, δια 10. Αυτό λίγο μας λύνει τα χέρια. Τέλος, αναφέρουμε, κάτι που ξέχασα να σας αναφέρω, σε αυτή την περίπτωση που έχουμε ισοπληθείς ομάδες, που έχουν δηλαδή το ίδιο μέγεθος, να σημειώσουμε ότι διάμεσος και η δεσπόζουσα τιμή σε τέτοια περίπτωση θα ήταν αδύνατο να υπολογιστεί. Επομένως, ο μέσος όρος μας λύνει τα χέρια σε αυτή την περίπτωση. Σχηματικά, συγκεντρωτικά μάλλον, θα αναφερθούμε και στη χρησιμότητα των δικτών της κεντρικής τάσης. Οι δείκτες της κεντρικής τάσης, όπως είπαμε, καθώς περιγράφουν την κεντρική τάση της κατανομής, ορίζουν επιπλέον το κέντρο της κατανομής και περιγράφουν συνοπτικά το γενικό μέγεθος των τιμών της ομάδας, με διαφορετικό όμως τρόπο. Συνοπτικά αναφέρουμε τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα των δικτών της κεντρικής τάσης και συγκεκριμένα ας μιλήσουμε για την δεσπόζουσα τιμή. Είπαμε λοιπόν ότι η δεσπόζουσα τιμή είναι το σημείο της κλίμακας στο οποίο συγκεντρώνονται οι περισσότερες τιμές, ή είναι η συχνότερη τιμή ή η πιθανότερη τιμή της κατανομής. Βασίζεται λοιπόν στη συχνότητα των τιμών και τη χρησιμοποιούμε όταν έχουμε ασυνεχείς μεταβλητές ή κατηγορικά δεδομένα. Υπολογίζεται με μεγάλη ευκολία. Στα μειονεκτήματά της βέβαια συγκαταλέγεται η αστάθεια και το γεγονός ότι σε πολλές κατανομές δεν υπάρχει επικρατούσα τιμή. Αναφορικά. Τώρα με τη διάμεσο θα λέγαμε ότι είναι η πλησιέστερη τιμή προς όλες τις τιμές της κατανομής, είναι η κεντρικότερη τιμή της κατανομής, όπως το είδαμε σχηματικά και στα παραδείγματα, εφόσον οι μισές τιμές βρίσκονται αριστερά και οι άλλες μισές δεξιά της διαμέσου, βασίζεται στην τακτική θέση των τιμών, γι' αυτό το λόγο λέγαμε ότι θα πρέπει να διευθετήσουμε κάθε φορά τις τιμές, και αν θέλουμε να περιγράψουμε το γενικό μέγεθος των τιμών σε ομάδες ακραίες και ασυνήθεις τιμές, μπορούμε να το κάνουμε, γιατί δεν επηρεάζεται από ακραίες τιμές. Τη χρησιμοποιούμε όταν έχουμε αριθμητική κλίμακα και όταν θέλουμε να περιγράψουμε την κεντρική τάση για ασύμμετρες κατανομές. Τέλος, αναφορικά με το μέσο όρο, αυτός αποτελεί το κέντρο βάρους της κατανομής, είναι το σημείο εκεί που ισορροπεί η κατανομή, σημείο ισορροπίας κατανομής, βασίζεται στο ακριβές μέγεθος καθεμιάς από τις τιμές της ομάδας και χρησιμοποιείται όταν ο ερευνητής θέλει να συμπεριλάβει στην περιγραφή το πραγματικό μέγεθος όλων των τιμών.
Χρησιμοποιείται βεβαίως όταν έχω αριθμητική κλίμακα και είναι πολύ σημαντικό να πούμε ότι είναι ένας από τους είναι ο σταθερότερος μάλλον από τους δείκτες κεντρικής τάσης. Τώρα έχουμε δει μέχρι στιγμής ότι και οι τρεις δείκτες δείχνουν το κέντρο της κατανομής. Αλλά επειδή καθένας από τους δείκτες βασίζεται σε διαφορετικά στοιχεία, όπως είπαμε, της κατανομής, αναγκαίως δεν συμπίπτουν όπως φαίνεται και στο σχήμα 3.1 στο βιβλίο του κυρίου Παρασκευόπουλου. Η σχέση λοιπόν μεταξύ των δικτών της κεντρικής τάσης καθορίζεται από τη μορφή της κατανομής. Όταν η μορφή της κατανομής είναι συμμετρική, βλέπουμε το σχήμα Β, οι τρεις δείκτες συμπίπτουν. Μέσος όρος, διάμεσος και δεσπόζουσα τιμή. Όταν η κατανομή είναι ασύμμετρη, στο σχήμα ασύμμετρη δεξιά, στο τρίτο σχήμα Γ, ο μέσος όρος έλκεται από τις ακραίες τιμές προς το αριστερό μέρος της κατανομής, την ουρά δηλαδή της κατανομής, δηλαδή απομακρύνεται ο μέσος όρος από το κέντρο της κατανομής και έτσι είναι μικρότερος από τη διάμεσο, όπως και φαίνεται στο σχήμα. Τέλος, στις περιπτώσεις που η κατανομή είναι ασύμμετρη αριστερά, στο σχήμα Α, ο μέσος όρος τώρα έλκεται από τις ακραίες τιμές προς το δεξιό μέρος της κατανομής και απομακρύνεται από το κέντρο της κατανομής. Έτσι, ο μέσος όρος φαίνεται και είναι μεγαλύτερος από τη διάμεσο στο σχήμα μας. Τότε, στη δεξιά, όσο και στην αριστερή ασυμμετρία, η διάμεσος βρίσκεται πάντοτε μεταξύ των άλλων δύο δικτών και απέχει, προσοχή, από την δεσπόζουσα τιμή, διπλάσια απόσταση από ό,τι απέχει από το μέσο όρο. Μπορείτε να το δείτε κιόλας. Φαίνεται, είναι εμφανής αυτή η διαφορά που είπαμε τώρα. Πάμε τώρα να εξετάσουμε τους δείκτες διασποράς ή διακύμανσης. Οι δείκτες διασποράς αποτελούν ένα άλλο χαρακτηριστικό των κατανομών. Διασπορά ή διακύμανση ονομάζεται η ιδιότητα των τιμών να διασπείρονται σε ένα διάστημα κατά μήκος της κλίμακας μέτρησης. Αποτελούν στατιστικούς δείκτες με τους οποίους εκφράζεται αριθμητικώς η ανομοιογένεια των τιμών και αποτυπώνουν τη μεταβλητότητα των τιμών συνοπτικά. Οι δείκτες αυτοί είναι το εύρος και η τυπική απόκλιση. Αναφορικά τώρα με το εύρος. Αυτό είναι το μήκος της κλίμακας μέτρησης μεταξύ της μικρότερης και της μεγαλύτερης τιμής της ομάδας. Βλέπουμε, ισούται με τη διαφορά της μικρότερης από τη μεγαλύτερη τιμή. Πάμε να το δούμε στον πίνακα. Βλέπουμε στα λάθη της ορθογραφίας, η μεγαλύτερη τιμή είναι το 47, η μικρότερη τιμή κάτω-κάτω είναι το 12 και εφόσον ισούται, είπαμε, με τη διαφορά της μικρότερης από τη μεγαλύτερη τιμή, το εύρος θα είναι 47 μείον 12, επομένως το εύρος είναι 35. Αντιπροσωπεύει, δηλαδή, εκείνο το διάστημα της κλίμακας μέτρησης μέσα στο οποίο κατανέμονται οι τιμές. Βασικό μειονέκτημα, βέβαια, του εύρους είναι ότι υπολογίζεται με βάση τις δύο ακραίες τιμές. Και εδώ ήταν το 47 και το 12 της κατανομής. Και στην περίπτωση που είναι απομακρυσμένες από τον κύριο όγκο των τιμών, δεν δίνει την ακριβή εικόνα της διασποράς. Δηλαδή, την ανομοιογένεια αυτή των τιμών δεν την αποτυπώνει.
Για να παρακαμφθεί αυτό το βασικό μειονέκτημα, μπορούμε να υπολογίσουμε το εύρος του κεντρικού μέρους, δηλαδή του 50% των μεσαίων τιμών και το ίμιση του μεσοδιαστήματος αυτού λέγεται ημι-ένδο-τεταρτημοριακό εύρος. Πώς τώρα το βρίσκουμε? Θα το δούμε και εδώ με παράδειγμα. Βρίσκουμε το πρώτο τεταρτημόριο και το τρίτο τεταρτημόριο της κατανομής. Το πρώτο τεταρτημόριο είναι το σημείο κάτω από το οποίο βρίσκεται το 25% των τιμών και το τρίτο το σημείο κάτω από το οποίο βρίσκεται το 75% των τιμών της ομάδας και υπολογίζουμε το μισό της διαφοράς τους. Το δεύτερο λοιπόν τεταρτημόριο είναι η διάμεσος. Εδώ βλέπουμε τον τύπο υπολογισμού των τεταρτημορίων για να είμαστε πιο συγκεκριμένοι και να γίνει περισσότερο αντιληπτό. Πάμε να το δούμε στο παράδειγμά μας. Για το πρώτο τεταρτημόριο βρίσκουμε το ανώτερο πραγματικό όριο της προηγούμενης τιμής, που είναι το 23,5. Δεν φαίνεται καλά γιατί έχει κοπεί. Βλέπουμε κάτω-κάτω που έχουμε το 22 και πάμε 23,5 συν μισό. Η αθροιστική σχετική συχνότητα της προηγούμενης τιμής που είναι το 22, το βλέπετε, και την επιμέρους σχετική συχνότητα της επόμενης τιμής που είναι το 4. Αντικαθιστώντας στον τύπο προηγουμένως, σε αυτόν τον τύπο, βρίσκουμε ότι για το πρώτο τεταρτημόριο έχουμε το 24,5, την ποσότητα αυτή. Στο τρίτο τεταρτημόριο, δηλαδή οι τιμές, πάμε να δούμε τις τιμές που βρίσκονται, το σημείο κάτω από το οποίο βρίσκεται το 75% των τιμών της ομάδας. Το βλέπουμε εδώ, που βρίσκεται, είπαμε, το 75, κάτω από το οποίο βρίσκεται το 75% των τιμών της ομάδας. Το βλέπουμε πάνω. Είναι για το τρίτο τεταρτημόριο λοιπόν, κοιτάμε ακριβώς εκεί, το ανώτερο πραγματικό όριο της προηγούμενης τιμής είναι 35,5, δηλαδή 35 που βλέπουμε στα λάθη ορθογραφίας συν 0,5. Η αθροιστική σχετική συχνότητα της προηγούμενης τιμής 74,7. Η επιμέρους σχετική, ακριβώς εκεί που πρέπει να κοιτάμε δηλαδή, η επιμέρους σχετική συχνότητα της επόμενης τιμής 3,3 και αντικαθιστώντας στον προηγούμενο τύπο, σε αυτόν τον τύπο, έχουμε την ποσότητα για το τρίτο τεταρτημόριο που είναι το 35,59. Στο δεύτερο τεταρτημόριο είναι, εκεί που είναι το δεύτερο τεταρτημόριο, είναι η διάμεσος της κατανομής. Δηλαδή, άνω και κάτω αυτού του σημείου βρίσκεται το 50% των τιμών της ομάδας. Επομένως, για να βρούμε το ημι-ενδοτεταρτημοριακό εύρος, τι κάνουμε? Αφαιρούμε το πρώτο τεταρτημόριο από το τρίτο και θέλουμε το ίμιση, το διαιρούμε δια 2. 35,59 μείον 24,25 δια 2. Και αυτό ακριβώς το 5,67 που θα βρούμε θα είναι το ημι-ενδοτεταρτημοριακό εύρος.
είναι σημαντικό να πούμε για ακόμη μια φορά ότι το εύρος, τόσο το ολικό εύρος όσο και το ημιένδο τεταρτημοριακό αντιπροσωπεύει ένα διάστημα της κλίμακας μέσα στο οποίο κατανέμονται οι τιμές της ομάδας των δεδομένων. Και φτάνουμε στην τυπική απόκλιση. Για ποιο λόγο? Καθώς λοιπόν το εύρος δεν αρκεί, γιατί δεν μας παρέχει κανένα στοιχείο για το τρόπο με τον οποίο κατανέμονται οι τιμές της ομάδας μέσα στο διάστημα, έρχεται η τυπική απόκλιση για να μας λύσει ουσιαστικά τα χέρια, όπου λέμε ότι η απόσταση κάθε τιμής χ της ομάδας από το μέσο όρο εκφράζεται με την αλγεβρική διαφορά χ μείον χ που είναι ο μέσος όρος. Η διαφορά αυτή ακριβώς ονομάζεται απόκλιση και συμβολίζεται με ένα γράμμα μικρό χ. Βλέπουμε παρακάτω, έστω ότι έχουμε μια ομάδα με 10 τιμές. 3, 6, 7, 9, 12, 13, 15, 16, 17 και 22. Ο μέσος όρος αυτών των τιμών είναι το 12. Άρα ο μέσος όρος 12 με κάθε τιμή της ομάδας απέχει από κάθε τιμή της ομάδας απέχει από το μέσο όρο ορισμένη απόσταση. Γι' αυτό το λέμε ότι και η τυπική ουσιαστικά απόκλιση είναι ένα είδος μέσου όρου των αποστάσεων αυτών. Οι αποκλίσεις που συμβολίζουμε χ στην ομάδα των 10 παραπάνω τιμών είναι, δηλαδή πόσο απέχει η τιμή 3 που βλέπουμε από πάνω από το 12. Μείον 9, η 6 από το 12, μείον 6, η 7 από το 12, μείον 5, η 9 από το 12, μείον 3, η τιμή 12 από το 12 απέχει 0. Η 13 απέχει από το μέσο όρο 12,1, η 15 απέχει 3, η 16 4, η 17 ποσότητα 5 απέχει από το μέσο όρο και η τιμή 22 απέχει από το 12 που είναι ο μέσος όρος 10. Εφόσον λοιπόν το αλγεβρικό τους άθροισμα ισούται με 0, θα προχωρήσουμε στην απάλληψη των αλγεβρικών τους σημείων βρίσκοντας τα τετράγωνα. Τα τετράγωνα των 10 παραπάνω τιμών είναι τα εξής, για να απαλείψουμε τα αλγεβρικά σημεία, τα αρνητικά. 81 είναι λοιπόν τα τετράγωνα του μείον 9, 81, του μείον 6, 36, μείον 5, 25 και ούτω καθεξής μέχρι του 10 το 100. Τώρα, αθροίζοντας αυτά τα τετράγωνα των 10 τιμών, έχω το αποτέλεσμα 302. Βλέπουμε, αθροίσαμε όλα τα τετράγωνα και βρίσκουμε ότι ο μέσος όρος τους, διαιρώντας τα με το πλήθος τους που είναι 10, είναι το 30,2. Το 30,2 είναι το μέσο τετράγωνο των αποκλήσεων, γιατί είπαμε ότι είχαμε απαλείψει το αλγεβρικό τους το σημείο. Για να επανέλθουμε δηλαδή στην αρχική κλίμακα μέτρησης, πρέπει να εξάγουμε την τετραγωνική ρίζα. Η τιμή αυτή είναι και η απόκλιση, η τυπική απόκλιση της κατανομής. Η ρίζα δηλαδή του 30,2 που είναι το 5,50. Επομένως, η τυπική απόκλιση μιας ομάδας δεδομένων είναι η τετραγωνική ρίζα του μέσου όρου. Βρήκαμε λοιπόν από πάνω, είδαμε το μέσο όρο 30,2. Η ρίζα του μέσου όρου είναι η τυπική απόκλιση. Δηλαδή η τετραγωνική ρίζα του μέσου όρου των τετραγώνων, των αποστάσεων, των τιμών της ομάδας από το μέσο όρο της. Ο υπολογισμός, βλέπετε, είναι αυτός όπως δίνεται και στο βιβλίο του κυρίου Παρασκευόπουλου. Τρόπος υπολογισμού της τυπικής απόκλισης με τη μέθοδο των αποκλήσεων. Πάμε να το δούμε στο παράδειγμά μας. Εδώ. Αρχικώς υπολογίζουμε το μέσο όρο της κατανομής.
Πώς το βρίσκουμε το μέσο όρο? Έχουμε καταρχάς τις τιμές μας, τις αρχικές τιμές χ. Χ μικρό, που είναι οι αποκλίσεις. Τι είναι δηλαδή οι αποκλίσεις? Πόσο απέχει από το μέσο όρο. Αφαιρούμε λοιπόν από κάθε τιμή της ομάδας τον μέσο όρο και βρίσκουμε αυτές τις ποσότητες. Αυτές οι ποσότητες είναι οι αποκλίσεις και το βλέπουμε στη δεύτερη στήλη. 1, 10, 5, 3 και ούτω καθεξής. Υψώνουμε τώρα στο τετράγωνο κάθε απόκλιση, γι' αυτό έχουμε χ τετράγωνο, βλέπουμε το 1 στο τετράγωνο 1, 10 στο τετράγωνο 100, 5 στο τετράγωνο 25 και ούτω καθεξής. Αθροίζουμε αυτά τα τετράγωνα και βρίσκουμε το 302 και διαιρούμε τα αθροίσματα των τετραγώνων με τον αριθμό νη των τιμών. Το νη ξέρουμε ότι είναι το νη εδώ είναι 10, εφόσον είναι 10 οι τιμές, έχουμε βρει πρώτα το μεσόωρο και από κάτω φαίνεται στην τέταρτη στήλη ουσιαστικά πώς βρίσκουμε την τυπική απόκλιση εφόσον έχουμε τις αποκλίσεις. Γι' αυτό λέμε μέθοδος των αποκλίσεων, γιατί έχουμε υπολογίσει από τις αποκλίσεις την ποσότητα σίγμα, το άθροισμα του χ στο τετράγωνο, την τετραγωνική ρίζα, το διαιρούμε δια 10 και βρίσκουμε την τετραγωνική του ρίζα, άρα είναι η τυπική απόκλιση 5,50. Τώρα θα δούμε έναν άλλον τρόπο. Εδώ, το υπολογισμού της τυπικής απόκλισης με τη μέθοδο των αρχικών τιμών. Χ, βλέπουμε, έχουμε στον πίνακα τις αρχικές τιμές. Δεν έχουμε, όπως έχουμε σε αυτό τον πίνακα, τις αποκλίσεις, που είναι η μεσαία στήλη. Δηλαδή την απόσταση κάθε τιμής χ από το μέσο όρο. Υπάρχει σαφώς καλύτερος και αποδοτικότερος τρόπος υπολογισμού της τυπικής απόκλισης χωρίς τη μεσολάβηση των αποκλίσεων. Βλέπουμε εδώ σχηματικά, θα δούμε εδώ τις αρχικές τιμές. Βλέπουμε τις αρχικές τιμές 13, 22, 17, 15, 9 και τα τετράγωνά τους. Πάμε να δούμε όμως πώς το υπολογίζουμε. Παρατηρούμε, λοιπόν, εδώ, με συγχωρείτε, εδώ έχουμε την τυπική απόκλιση, τον τύπο, όπου έχουμε την ποσότητα σίγμα, χ στο το άθροισμα δηλαδή των τετραγώνων των αρχικών τιμών. Εδώ να έχουμε τις αρχικές τιμές. Βλέπουμε εδώ, ωραία. Χ ο μέσος όρος και το μέγεθος της ομάδας. Εδώ νομίζω ότι αυτός ο πίνακας δεν χρειάζεται, γιατί είναι με τη μέθοδο των αποκλήσεων. Εμείς δεν θέλαμε τη μέθοδο των αποκλήσεων. Παραλείψτε αυτό το πίνακα. Βλέπουμε ότι ο μέσος όρος είναι 12 των αρχικών τιμών. Εδώ ο μέσος όρος, παρατηρήστε τις αρχικές τιμές, είναι 12. Επομένως έχουμε το 12. Το νι είναι 10. Αν μετρήσουμε 13, 22, 17 είναι 10 οι τιμές. Εδώ. Και αντικαθιστώντας τον παραπάνω τύπο όπως εδώ βλέπουμε, έχουμε ότι η τυπική απόκλιση είναι 5,50. Ναι, αυτός ο πίνακας δεξιά, επαναλαμβάνω, είναι λάθος. Ο πίνακας που αντιστοιχεί στα δεδομένα αριστερά της διαφάνειας είναι αυτός ο πίνακας.
Πάμε να δούμε τώρα πώς θα υπολογίσουμε την τυπική απόκλιση σε αταξινόμητα, όταν έχουμε αταξινόμητα δεδομένα. Βλέπουμε τον πίνακα, τα στοιχεία του πίνακα 2-1. Βλέπουμε τα λάθη ορθογραφίας των 150 μαθητών, άρα το νι μας είναι 150. Βλέπουμε 31, 24, 16, 29. Παρατηρούμε δεξιά τα λάθη ορθογραφίας των 150 μαθητών. Τι κάνουμε τώρα? Αθροίζουμε. Ο τύπος είναι από κάτω. Θα σας εξηγήσω εγώ πώς αντικαθιστούμε στο συγκεκριμένο τύπο. Το άθροισμα όλων των τιμών, δηλαδή θα προσθέσω 31 και 24 και 16 και 29, όλες αυτές οι τιμές, τα λάθη δηλαδή κάθε μαθητή, μέχρι και το 26 που είναι στον πίνακα δεξιά, κάτω δεξιά. Αυτή η ποσότητα είναι 4.506. Το νι, είπαμε, ο αριθμός είναι το μέγεθος 150 εφόσον είναι 150 μαθητές. Ο μέσος όρος πώς θα υπολογιστεί? 4.506 διά νι, που είναι το 30,04. Το άθροισμα τώρα χ τετράγωνο, δηλαδή το άθροισμα είναι 31 στο τετράγωνο, δηλαδή κάθε αριθμό συν 24 στο τετράγωνο, συν 16 στο τετράγωνο, συν 26 στο τετράγωνο, είναι 144.100. Αντικαθιστώντας από κάτω ακριβώς βλέπουμε τον τύπο, βρίσκουμε ότι η τυπική απόκλιση είναι 7,63. Βλέπουμε ότι η τυπική απόκλιση είναι η ρίζα του αθροίσματος των τετραγώνων των τιμών διά το αριθμό τους, το πλήθος τους, και αφαιρούμε το μέσο όρο της κατανομής του τετράγωνο και βρίσκουμε ότι η τυπική απόκλιση είναι 7,63. Να δούμε κάτι συγκεκριμένο που θα ήθελα να σας πω είναι ακόμα ότι η τυπική απόκλιση πάντα στρογγυλοποιείται σε 2 δεκαδικά ψηφία. Γι' αυτό έχουμε 2 δεκαδικά ψηφία. Στην περίπτωση όμως που τα δεδομένα έχουν διευθετηθεί σε απλή κατανομή, ο υπολογισμός της τυπικής απόκλισης γίνεται με τη μέθοδο των αρχικών τιμών. Και συγκεκριμένα πώς γίνεται αυτό? Βλέπουμε τον πίνακα με τη μέθοδο, τον υπολογισμό της τυπικής απόκλισης με τη μέθοδο των αρχικών τιμών. Βλέπουμε τις αρχικές τιμές 47, 46, 45 μέχρι το 12. Υπολογίζουμε το μέσο όρο πολλαπλασιάζοντας κάθε τιμή χ με την επιμέρους απόλυτη σχετική συχνότητά της, βρίσκοντας την ποσότητα f του χ. Το νι ξέρουμε ότι είναι 150, γιατί τόσοι είναι οι μαθητές, επομένως ο μέσος όρος είναι, όπως βρήκαμε, 30,04. Βρίσκω στη συνέχεια τα τετράγωνα των αρχικών τιμών, τα οποία και πολλαπλασιάζουμε με την επιμέρους απόλυτη συχνότητά τους, και αυτό, όπως φαίνεται και δεξιά κάτω, είναι 144.100. Αντικαθιστώντας στον τύπο βρίσκω την τυπική απόκλιση ότι είναι η ποσότητα 7,63. Τέλος θα δούμε μία άλλη περίπτωση υπολογισμού της τυπικής απόκλισης για ομαδοποιημένη κατανομή, είναι σε ομαδοποιημένης κατανομής, με τη μέθοδο και εδώ των αρχικών τιμών. Να υπενθυμίσουμε πως στην ομαδοποιημένη κατανομή πάλι λέμε ότι έχουμε διαστήματα και όχι τιμές.
Γι' αυτό ακριβώς το λόγο χρησιμοποιούμε τις μέσες τιμές, όπως φαίνεται και στον πίνακα δεξιά. Υπολογίζουμε αρχικώς τις μέσες τιμές, χ τόνος. Βλέπουμε στην πρώτη στήλη τα λάθη ορθογραφίας σε ομαδοποιημένη μορφή και στη δεύτερη στήλη έχω τις μέσες τιμές χ τόνος. Για να υπολογίσουμε τώρα το μέσο όρο, πολλαπλασιάζουμε κάθε τιμή από τις μέσες τιμές με την επιμέρους απόλυτη συχνότητά της και βρίσκω την ποσότητα F του Χ. F του Χ τόνος, 46 επί 3, 138, 43 επί 8, 344. Το σύνολο όλων αυτών των γινωμένων είναι 4.494. Ξέρουμε ότι το νι είναι 150. Ο μέσος όρος λοιπόν τον βλέπουμε είναι 4.494 δια 150, 29,96 και αντικαθιστώντας στον παρακάτω πίνακα, εφόσον έχουμε και τα γινόμενα, βλέπετε, χ τόνος στο τετράγωνο και F του χ τόνος στο τετράγωνο, αντικαθιστούμε και βρίσκουμε ότι η τυπική απόκλιση αντιστοιχεί στην ποσότητα 7,81. Σημαντικό να σημειώσουμε ότι η τιμή της τυπικής απόκλισης, όπως υπολογίζεται από τα δεδομένα, σε ομαδοποιημένη κατανομή, όπως είπα και προηγουμένως, είναι κατά τη μεγαλύτερη από την ακριβή τιμή. Βρήκαμε τώρα εδώ σε ομαδοποιημένη κατανομή 7,81 και είχαμε πει εδώ στην απλή κατανομή ότι η τυπική απόκλιση την βρήκαμε 7,63. Η διαφορά αυτή τώρα λέγεται αυτό που είχαμε πει σφάλμα ομαδοποίησης και οφείλεται στο ότι όλες οι τιμές που ανήκουν σε ένα διάστημα θεωρούνται ότι είναι κατανεμημένες ισομερώς στο διάστημα και παίρνουν την ίδια τιμή, τη μέση τιμή. Στοιχείο που όπως καταλαβαίνουμε δεν ανταποκρίνεται πλήρως προς την αρχική κατανομή των τιμών, γιατί εδώ έχουμε μέσες τιμές, δεν έχουμε εδώ όπως έχουμε τις αρχικές τιμές. Τώρα συγκεντρωτικά να δούμε οι δείκτες διασποράς, για τους δείκτες διασποράς τη χρησιμότητά τους είναι διαστήματα της κλίμακας μέτρησης, όπως αναφέραμε, και δείχνουν την ανομοιογένεια των τιμών της ομάδας. Το εύρος μας δείχνει το διάστημα μέσα στο οποίο κατανέμονται οι τιμές της ομάδας, χωρίς βέβαια να μας δείχνει τον τρόπο κατανομής, ούτε το βαθμό ανομοιογένειας των τιμών μέσα σε αυτό το διάστημα. Επαναλαμβάνω, δεν μας δείχνει τον τρόπο κατανομής των τιμών, ούτε τον βαθμό ανομοιογένειάς τους. Το ίδιο συμβαίνει και με το ημιενδοτεταρτημοριακό εύρος, καθώς δείχνει το μισό, το ήμιση του διαστήματος μέσα στο οποίο κατανέμεται το 50% των κεντρικών τιμών της κατανομής. Και γι' αυτό αναφέραμε και την τυπική απόκλιση ως το σπουδαιότερο από τους δείκτες διασποράς, που είναι ένα είδος μέσου όρου, δηλαδή ο μέσος όρος των τετραγώνων των αποκλήσεων, όπου δείχνει το βαθμό μεταβλητότητας των τιμών, πώς μεταβάλλουν τιμές γύρω από το μέσο όρο και επιτρέπει να υπολογίσουμε το ποσοστό των τιμών που συγκεντρώνονται γύρω από το μέσο όρο. Να σημειώσουμε πως η τυπική απόκλιση βοηθάει στην ερμηνεία και την αξιολόγηση ατομικών περιπτώσεων και όπως είδαμε, άλλωστε, επιδέχεται και αλγεβρικούς χειρισμούς. Βλέπουμε επίσης ότι οι δείκτες διασποράς περιγράφουν το βαθμό συγκέντρωσης των τιμών και δείχνουν την κύρτωση της κατανομής και το βαθμό ανομοιογένειας των τιμών της ομάδας, ενώ οι δείκτες κεντρικής τάσης αναφέρονται στην κεντρική θέση της κατανομής κατά μήκος της κλίμακας και δείχνουν το βαθμό συμμετρίας της κατανομής.
Κλείνοντας την παρουσίαση για τους δείκτες κεντρικής τάσης και τους δείκτες διασποράς, παρουσιάζουμε την κανονική κατανομή του Γκάους, που παρατηρούμε την αντιστοιχία συχνοτήτων και τμήματων της κατανομής. Βέβαια, αυτό είναι απότοκο της ιδιότητας της τυπικής απόκλησης, που επιτρέπει να υπολογίσουμε με ικανοποιητική ακρίβεια το ποσοστό των τιμών της ομάδας, που συγκεντρώνονται, είπαμε, γύρω από το μέσο όρο. Έτσι, αν έχω μόνο τα στοιχεία όπως είναι ο μέσος όρος και η τυπική απόκλιση, κάθε φορά μπορώ να βρω πώς κατανέμονται οι τιμές γύρω από το μέσο όρο. Και βλέπουμε εδώ από το σχήμα πως το 50% των τιμών βρίσκονται άνω του μέσου όρου, ο μέσος όρος είναι το 0, και το 50% κάτω του μέσου όρου. Ευχαριστώ πάρα πολύ.